Ο Αλέξανδρος σβήνει. Ο θάνατός του δημιουργεί τεράστια κρίση σε όλα τα επίπεδα, πολιτικά, κοινωνικά. Ο κόσμος δεν δέχεται να πιστέψει ότι αυτός ο Θεός έφυγε ξαφνικά από κοντά. Οι εχθροί του όμως, από την ώρα που έμαθαν το θάνατό του, άρχισαν να πανηγυρίζουν. Και μάλιστα ο Ρήτορ ο Δημάδης στην Αθήνα, που μαζί με τον Δημοσθένη ήταν οι κυριότεροι αντίπαλοι του Αλεξάνδρου και δεν έχαναν ευκαιρία να του κάνουν σκληρή κριτική, είπε ότι αν ήταν αλήθεια θα έπρεπε η δυσοσμία από τη σύψη του πτώματος του Αλεξάνδρου να έχει καλύψει όλη τη γη. Ο Αλέξανδρος κοίταται νεκρός στη βασιλική κλίνη του Ανακτόρου στη Βαβυλώνα και οι στρατηγοί του σαν τις Σύενες αρχίζουν τη διαμάχη για το πώς θα μοιράσουν την τεράστια αυτοκρατορία που ο Αλέξανδρος δημιούργησε. Λυσομανούν μεταξύ τους και ο νεκρός βρίσκεται μόνος εκεί, στο κρεβάτι. Προφανώς ο Αλέξανδρος δεν θέλησε να ορίσει το διάδοχό του, γιατί μπορεί εκεί στη μακρινή όαση να είχε πληροφορηθεί τα πάντα για την πορεία και την εξέλιξη της αυτοκρατορίας που ο ίδιος δημιούργησε και ίσως γι' αυτό δεν θέλησε να προβεί σε μία διαδοχή. Βέβαια, το πεπρωμένο του Αλεξάνδρου ήταν ότι ο ίδιος θα παρέμενε ζωντανός στη μνήμη των ανθρώπων όλους τους αιώνες που πέρασαν από το θάνατό του και ίσως θα σβήσει η μνήμη του αν κάποια στιγμή πάυσει να υπάρχει ο πλανήτης Γη. Σήμερα, σε όλους τους λαούς που κατέκτησε, η μνήμη του είναι τόσο ζωντανή που όλοι τον διεκδικούν ύστερα από τόσες χιλιάδες χρόνια και όλοι θέλουν να πιστεύουν ότι ο Αλέξανδρος έχει ταφεί στη δική τους χώρα. Όμως ο Αλέξανδρος ετάφη εκεί που ήθελε, στην όαση του Άμμονα Δία, κοντά στο θεϊκό πατέρα του, και ο τάφος του ανεκαλύφθη ακριβώς δυτικά από το μαντίο του Άμμονα, σε μία απόσταση 15 χιλιόμετρων, εκεί που ήταν πάντα το βασίλειο των νεκρών, γιατί η Δύση συμβόλιζε το βασίλειο των νεκρών. Και ήμασταν τυχεροί που φέραμε στο φως ένα υπέργειο ναόσχημο δωρικό μνημείο τεραστίου μεγέθους, αφιερωμένο στον ένα, στον άνδρα, στο δυνατό, τον Αλέξανδρο.
η αρχαιολογική σκαπάνη έφερε στο φως μέσα από τα σπλάχνα της μητέρας γης ένα καταπληκτικό μνημείο τεραστίων διαστάσεων, του οποίου το εμβαδόν είναι 525 τετραγωνικά μέτρα και είναι ο μεγαλύτερος τάφος που έχει βρεθεί ποτέ. Για να γίνω κατανοητή, θα ήθελα να πω στο σημείο αυτό ότι στη Μακεδονία ο μεγαλύτερος βασιλικός μακεδονικός τάφος που έχει βρεθεί είναι ο τάφος του Φιλίππου, του πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, του οποίου το Ευαδόν μαζί με το χώρο που του ανήκει είναι στα 40 τετραγωνικά μέτρα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η διαφορά είναι τεράστια. Ο τάφος αποτελείται από το πρόπυλο, από το διάδρομο και το τριθάλαμο. Ο διάδρομος ήταν στεγασμένος, ήταν θολωτός. Γνωρίζομαι ότι ο θόλος εσωτερικά είχε ένα βαθύ μπλε χρώμα, διότι βρήκαμε άθικτα κομμάτια από το θόλο που διατηρούσαν αυτό το ωραίο χρώμα. Εκείνο που πραγματικά μας άφησε άφωνους ήσαν τα υπέροχα επίκρανα, σκαλισμένα με τέτοια χάρη και κυρίως η γωνία τους, που δείχνει ότι ο τεχνίτης που έκανε αυτά τα σκαλίσματα πρέπει να ήταν δεξιοτέχνης, γιατί ο σβεστόλιθος είναι ένα πολύ δύσκολο υλικό να το σκαλίσει κανείς, καθώς δεν έχει την αντοχή του μαρμάρου και θρύβεται γρήγορα. Βλέπουμε σε όλο το μεγαλείο την ελληνική τέχνη, την οποία διακρίνει μία πνοή και ένας ρεαλισμός. Επίσης βρήκαμε τρίγλυφα, το μέγεθος των οποίων 0,71 εκατοστά του μέτρου μας δείχνει και το μέγεθος που είχε το μνημείο πριν καταρρεύσει. Βρήκαμε μετώπες σε τετράγωνο περίπου σχήμα, χωρίς κανένα σχέδιο, είτε σκάλισμα είτε να έχουν πάνω κάποια ζωγραφική απεικόνηση, και όλο το μνημείο το περιέβαλε ο δωρικός θρηνός, κάτι που χαρακτηρίζει τους μακεδονικούς τάφους. Τα τρίγλυφα διατηρούσαν τα χρώματά τους, το μπλε. Επίσης, στην είσοδο του τάφου βρέθηκαν 2 λεοντάρια ολόγλυφα,
τα οποία στέκονταν σαν φρουροί στην είσοδο. Δωρικός θρυγός περιέτρεχε όλο το μνημείο με λέοντοκεφαλές, οι οποίες στην προκειμένη περίπτωση δεν έχουν να κάνουν με υδρορώες, διότι στην έρημο δεν υπάρχει βροχή. Αντίθετα, ο σκοπός των κεφαλών αυτών ήταν αποτροπαϊκός, δηλαδή να απομακρύνουν κάθε κίνδυνο, κάθε κακιά δύναμη που θα μπορούσε να βλάψει το μνημείο και το νεκρό. Πάνω από τον τριθάλαμο, σε πυραμιδοειδή μορφή, στην τελευταία βαθμίδα, βρισκόταν ένας τεράστιος λέοντας, σαν το λέοντα της Χερόνιας, μέλη του οποίου βρήκαμε και μάλιστα έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση το λιοντάρι αυτό και άρχισε η συντήρησή του. Σε κάθε ανασκαφή είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχει κανείς και τους συντηρητάς δίπλα του, ώστε να μπορεί να σώσει οτιδήποτε μπορεί να κινδυνεύσει να καταστραφεί από την ώρα που έρχεται στο φως. Ο τάφος εδράζεται σε βράχο, κάτω από το οποίο εντοπίσαμε όταν κάναμε τις γεωφυσικές έρευνες με το Πανεπιστήμιο Αθηνών ένα τεράστιο χρυσορυχείο, το οποίο είναι και το πρώτο που βρίσκεται στη Δυτική Έρημο. Σημασία έχει ότι ένα τμήμα του χρυσορυχείου αυτού, το οποίο άρχισαν να το δουλεύουν από το 3000 π.Χ. μέχρι το 520 π.Χ., χρησιμοποιήθηκε ως τόπος ταφής του Αλεξάνδρου. Γιατί εσωτερικά του μνημείου, στο χώρο του ταφικού θαλάμου, στον τριθάλαμο, βρέθηκε ένας δόμος που απεικόνιζε έναν χάρτη με στοές και τεράστια, θα λέγαμε, δωμάτια, έγκυλα, τα οποία μας επιβεβαίωσαν ότι για να υπάρχει σε αυτό το χώρο αυτός ο χάρτης, προφανώς δείχνει το σημείο που χρησιμοποιήθηκε από το ορυχείο για να ταφεί ο Αλέξανδρος. Γιατί ο ταφικός θάλαμος δεν είναι επιφανειακός, αλλά βρίσκεται πολύ βαθιά μέσα στη γη. Ο διάδρομος ήταν πλακοστρωμένος, εξαιρετικά προσεγμένος και χωρίζεται σε 3 σημεία. Και εκεί στο διάδρομο αυτό εντοπίσαμε την πυρά, αλλά και ένα σύμβολο, το μάτι του ήλιου. Εντοπίσαμε κατάγιους βωμούς που χρησιμοποιούνται για προσφορές, υγρές προσφορές στο νεκρό, και εντοπίσαμε επίσης να απεικονίζεται σκαλισμένο σε πέτρα ο αστερισμός του Κεντάβρου ή ο Σταυρός του Νότου, όπως έχει ονομαστεί σήμερα αυτός ο αστερισμός. Δεξιά και αριστερά του διαδρόμου υπήρχαν 2 δωμάτια
το ένα δωμάτιο χρησιμοποιείται προφανώς για να φυλάσσονται κάποια ιερά αντικείμενα, το δε άλλο είχε έναν δωρικό κύωνα και μία σκάλα που ανέβαινε προς τα πάνω. Βέβαια, για το τι συμβολίζουν όλα αυτά θα μιλήσουμε αργότερα. Βρήκαμε εσωτερικά του μνημείου, του διαδρόμου, σπαράγματα τοιχογραφιών που διατηρούσαν χρώματα, όπως το πράσινο στα φύλλα που φαινόντουσαν και το γαλάζιο χρώμα στα ανθέμια. Ο προθάλαμος είχε ένα πολύ ωραίο υπέρθυρο με σταγόνες, πάνω από το οποίο υπήρχε το έμβλημα της βασιλικής μακεδονικής δυναστείας, το οκτάκτηνο άστρο, το οποίο όμως εκεί το βρήκαμε μέσα σε ρόμβο. Ο αντιθάλαμος είχε ένα υπέρθυρο με ραβδόσεις, ενώ ο ταφικός θάλαμος είχε ένα μοναδικό υπέρθυρο ως προς την τέχνη του, που έφερε φύλλα βαλανιδιάς, ρόδακες και ραβδόσεις. Το μνημείο στις πλευρές του φέρει από 3 πόρτες που είναι αντιδιαμετρικές και μπροστά σε κάθε πόρτα αντιστοιχεί κατάγιος βωμός. Προφανώς από αυτά που ανακαλύψαμε πρέπει στον χώρο αυτό να υπήρχαν δρόμενα μυστήρια προς τιμή του Αλεξάνδρου. Ο τάφος είχε μεγάλο ύψος. Από το μέγεθος του τρίγλυφου, που είναι 0,71 εκατοστά του μέτρου, και βέβαια και το μέγεθος της μετώπης, πρέπει να έφτανε τα 10 μέτρα. Τόσο ψηλός ήταν ο τάφος και βέβαια επιβλητικός. Τα χρώματα του τριγλύφων μπλε και τα χρώματα στις μετώπες ήταν το χρώμα της τερακότα. Όλο το μνημείο εξωτερικά ήταν περασμένο με λευκό χρώμα που έδινε την εντύπωση μαρμάρου. Το λευκό χρώμα, το οποίο το έφτιαχναν αναμειγνύοντας μάρμαρο, μαρμαρόσκονη και ασβέστη, είχε μία ιδιαίτερη λαμπερότητα, και καθώς το φως του ηλίου έπεφτε στην εξωτερική επιφάνεια του μνημείου, πραγματικά έκανε το μνημείο να στράφτει ολόκληρο, και αυτή η λάμψη φαινόταν σε πολύ μεγάλη απόσταση για κάποιον που ερχότανε, και θα έμοιαζε σαν να είχε κατέβει ο ήλιος τόσο χαμηλά, σαν ο ήλιος να αγκάλιαζε τον ίδιο τον Αλέξανδρο. Δηλαδή εδώ αγκάλιαζε τον τάφο του Αλεξάνδρου. Η ανασκαφική σκαπάνη έφερε στο φως το πρόπυλο, το οποίο είναι η είσοδος για να μπει κανείς στον ιερό χώρο όπου βρίσκεται το κυρίως μνημείο, ο τάφος δηλαδή του Αλεξάνδρου. Το πρόπυλο είχε ένα πλατήσκαλο, δεξιά και αριστερά υπάρχουν 2 δωμάτια. Βρήκαμε
στο εξωτερικό μέρος του το σύμβολο του ήλιου με τις κόμπρες δεξιά και αριστερά και το πόμα, δηλαδή μία τεράστια πλάκα που όπως αποδείχτηκε μετά κάλυπτε κάτι το ιδιαίτερα σημαντικό. Και πριν βγούμε στην κυρίως αυλή, δηλαδή την ιερά αυλή που είναι γύρω-γύρω από το μνημείο, βρήκαμε το δεύτερο σύμβολο του Σωροβόρους Όφης, πολύ σημαντικό σύμβολο για το τι συνέβαινε στον ευρύτερο χώρο του μνημείου. Επίσης βρήκαμε στην εξωτερικά της πρώτης εισόδου του προπύλου 2 λεοντάρια, τα οποία φύλαγαν το χώρο, δηλαδή την είσοδο, φύλακες. Και το λιοντάρι όλοι γνωρίζουμε ότι είναι και βασιλικό σύμβολο, αλλά και σύμβολο του ήλιου. Τα δωμάτια ήσαν επίσης καλυμμένα με το πάτωμά τους με πολύ ωραίες πλάκες σε φαιό χρώμα, παρόμοιο με το χρώμα που έφεραν οι πλάκες στον διάδρομο του τάφου, και δεν υπήρχε τίποτα άλλο μέσα στο χώρο των δωματίων. Το πόμα, τεράστια πέτρα και πολύ βαριά, όταν τη σηκώσαμε είδαμε ότι από κάτω υπήρχε είσοδος στο άς, την οποία ακολουθήσαμε μέχρι κάποιου σημείου, μερικά μέτρα, που πήγαινε προς τα ανατολικά και μετά βάθαινε, αλλά δυστυχώς δεν μπορέσαμε να προχωρήσουμε πιο βαθιά γιατί φάνηκαν νερά που κατέκλυσαν ένα τμήμα του χώρου αυτού. Το γεγονός ότι βρήκαμε πάρα πολλούς δόμους με χρώματα μας έδωσε ιδιαίτερη χαρά, γιατί τουλάχιστον στον ελληνικό χώρο σπάνια βρίσκει κανείς χρώματα διατηρημένα στις ανασκαφές που γίνονται λόγω των κλιματολογικών συνθήκων. Όμως εκεί το ξηρό κλίμα της ερήμου διατηρούσε αυτά τα χρώματα. Το μπλε χρώμα είναι χρωστική ουσία που προέρχεται από το οξύδιο του χαλκού. Η χρήση αυτή του μπλε χρώματος ήταν διαδεδομένη πολύ στη φαραωνική εποχή, αλλά όταν οι Ρωμαίοι κατέκτησαν την Αίγυπτο είχε ξεχαστεί πώς έφτιαχναν αυτό το χρώμα. Το χρώμα το κόκκινο προέρχεται από τον αιματίτη και όπως είπα το λευκό από μάρμαρο και ασβέστη. Η έβρεση των επιγραφών ήταν το σπουδαιότερο γεγονός στην ανασκαφική πορεία, διότι όταν βρίσκει κανείς επιγραφές είναι και το πλέον καταλυτικό. Δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση για το τι είναι ένα μνημείο ή ένας τάφος.
Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη συγκίνηση που νιώσαμε όταν λίγο πριν τελειώσει η ανασκαφή, και μάλιστα εκείνη την ημέρα είχαμε κατά κάποιον τρόπο καθίσει πολύ περισσότερο εργαζόμενοι και σχεδόν πήγαινε να δύσει ο ήλιος, η σκάνη έπεσε στην πρώτη επιγραφή. Αμέσως το καταλάβαμε, αλλά δεν ξέραμε τι είδους ήταν η επιγραφή, τι γράμματα είχε, γιατί βρέθηκε πεσμένη ανάποδα. Αμέσως προσπαθήσαμε με τα χέρια μας να σκάψουμε ένα λαγούμι, ίσα ίσα να μπορεί να χωρέσει το κεφάλι μας, για να δούμε τι γράμματα είχε η επιγραφή. Και αψηφώντας κάθε κίνδυνο που μπορεί να προήρχεται από τους σκορπιούς που εμβριθούν στην περιοχή, μόλις κάψαμε αυτό το λαγούμι και χωρούσε το κεφάλι μας, είδαμε με μεγάλη μας χαρά ότι τα γράμματα ήταν ελληνικά. Και είπαμε ο ένας τον άλλον, ελληνικά, γράμματα ελληνικά. Το άκουσαν οι εργάτες και άρχισαν και εκείνοι με ρυθμικό τρόπο να λένε ελληνικά, ελληνικά, ελληνικά. Και σιγά σιγά από το χώρο της ανασκαφής δημιουργήθηκε έτσι μία ιαχή, η οποία πέρασε και στο χωριό και όλοι, μικροί και μεγάλοι, έλεγαν ελληνικά, ελληνικά. Και αυτή η ιαχή έφτασε στην όαση, στην πρωτεύουσά της, και οι κάτοικοι και εκεί έλεγαν ελληνικά, ελληνικά, κάτι που δονούσε την ατμόσφαιρα και μας είχε συγκινήσει τόσο πολύ που έτρεχαν δάκρυα από τα μάτια μας. Την επομένη, βέβαια, πήγαμε πολύ νωρίς στον χώρο και με μεγάλη προσπάθεια, μας πήρε ώρες για να γυρίσουμε την επιγραφή από την επιφάνεια που έφερε τα γράμματα, με πολλή δυσκολία, με πολλή προσοχή. Βέβαια, σε αρκετά σημεία είχε σπάσει, διότι βρισκότανε μέσα στην υγρασία όταν την βρήκαμε, αλλά αυτό που μας συνεκλώνησε ήταν ότι στην πρώτη αυτή επιγραφή είδαμε στην πρώτη γραμμή να αναγράφεται το Αλέξανδρος Άμμονος Ρα, δηλαδή ο Αλέξανδρος, ο ιός του Άμμονος Διός. Η επιγραφή αυτή είχε μήκος 1 μέτρο και 60 εκατοστά και πλάτος 1 μέτρο. Το δε περιεχόμενό της ήταν το εξής, μαζί με την ερμηνεία της. Αλέξανδρος Άμμονος Ρα, υπέρ αυτού σεβαστού, προσέφερα θυσία εκεί που βρίσκεται το κάλυμα, σύμφωνα με τις εντολές του Θεού. Εγώ μετέφερα το ελαφρό ως μικρά ασπίδα σώμα, εγώ ίδιος που ήμουν δι' αυτόν θεματοφύλαξ, όταν ήμουν στρατηγός έπαρχος της Αιγύπτου, πάντοτε είχα τιμηθεί κατά κοινή συνένεση, τώρα δε που έμεινα τελευταίος στη ζωή, αποκαλύπτω ότι έκανα όλα αυτά χάριν αυτού. Η επιγραφή ξεκάθαρη. Μιλάει ο ίδιος ο Πτολεμαίος, που γνωρίζομαι ότι ο Αλέξανδρος του είχε πει, του είχε δώσει την εντολή όταν ερχόταν η ώρα να ταφεί στην όαση του Άμμονα Δία, εκεί που ήταν ο θεϊκός του πατέρας. Μπορούσε λοιπόν ο Πτολεμαίος να μην εκτελέσει την εντολή του Αλεξάνδρου, που δεν ήταν απλώς επιθυμία? Ό,τι έλεγε ο Αλέξανδρος έπρεπε να εκτελείται
ήταν μία διαταγή. Γι' αυτό και ο Πτολεμαίος έκλεψε το σώμα του Αλεξάνδρου έξω από την Τύρο και το μετέφερε εις Αίγυπτο, όπως λένε οι πηγές. Η επιγραφή αυτή μας έφερε στο νου τον Πτολεμαίο, ο οποίος όντως υπήρξε και ο τελευταίος επιζών από τους στρατηγούς του Αλεξάνδρου, πέθανε σε πολύ μεγάλη ηλικία και μάλιστα είχε γράψει την πραγματική ιστορία του Αλεξάνδρου σε σύγγραμμα, το οποίο δεν βρέθηκε ποτέ, αλλά λέγεται ότι πριν πεθάνει ο ίδιος φρόντισε να το κρύψει σε ασφαλές μέρος. Ο Πτολεμαίος ήταν πολύ κοντά στον Αλέξανδρο. Πολλοί έλεγαν ότι ίσως να ήταν και τεροθαλής αδελφός του, παιδί του Φιλίππου με κάποια γυναίκα της αυλής, της βασιλικής αυλής. Ήταν έτσι ή αλλιώς, εμάς δεν μας νοιάζει. Αυτό που μας νοιάζει είναι ότι ξεκάθαρα αναγνωρίζεται με την επιγραφή σε ποιον ανήκει ο μεγαλοπρεπής αυτός τάφος. Η επιγραφή αυτή είναι μεταξύ του 290 με 284 π.Χ. Η δεύτερη επιγραφή είναι τιμητική επιγραφή που τοποθετήθηκε από τον αυτοκράτορα Τραϊανό όταν επισκέφθη το χώρο του τάφου του Αλεξάνδρου. Ο Τραϊανός ήταν λάτρης του Αλεξάνδρου, είχε ιδρύσει στη Ρώμη πολλά ιερά προς τιμή του και ήθελε να ολοκληρώσει το έργο που δεν ολοκλήρωσε ο Αλέξανδρος. Αλλά και ο ίδιος βέβαια ήταν σε μεγάλη ηλικία και φυσικά δεν προλάβαινε να κάνει κάτι τέτοιο. Το περιεχόμενο της επιγραφής αυτής έχει ως εξής. Ο Νέρβας και ο Τραϊανός οικοδόμησαν ιερό αφού έκαναν σπονδές στο χώρο προς τιμή του Δία και του αιωνίου Δία που ήπιε με ορμή το δηλητήριο με το σκοπό να είναι το ιερό σε κοινή θέα. Δηλαδή εδώ εννοεί τα τελετουργικά δρόμενα. Το ιερό οικοδομήθηκε όταν ήταν εκεί ο Σουλπίκιος με τον Αρτεμίδωρο. Η δε επιγραφή είναι ακριβής επειδή οι αναφερόμενοι σε αυτήν, ο Νέρβας και ο Τραϊανός, ήσαν άνδρες χρηστοί, ήσαν άνδρες ηθικοί. Η επιγραφή αυτή χρονολογείται από το 108 έως το 115 μετά Χριστόν. Στον εσωτερικό χώρο του τάφου βρήκαμε πάρα πολλά σύμβολα τα οποία μας δείχνουν ότι στο χώρο συνέβαιναν μυστηριακές τελετές προς τιμή του Αλεξάνδρου. Πότε γινόντουσαν και γιατί οι τελετές αυτές δεν μπορούμε να ξέρουμε. Δεν γνωρίζουμε δηλαδή εάν έκαναν τελετές εις μνήμη του θανάτου του Αλεξάνδρου που πέθανε στις 13 Ιουνίου του 323 π.Χ. στην Βαβυλώνα ή αν οι τελετές γινόντουσαν όταν ενταφιάστη στο συγκεκριμένο χώρο ο νεκρός. Το υπέρθυρο από το ταφικό θάλαμο του Τριθαλάμου με τα φύλλα της Βαλανιδιάς και τους οκτάφυλλους ρόδακες είναι συμβολικό. Η Βελανιδιά συμβολίζει τη δύναμη, το θάρρος, τη θεία προστασία. Έχει σχέση με τη θεία δύναμη του Διός, έχει σχέση με τον Αλέξανδρο που φημιζόταν για τη δύναμη και το θάρρος του
και είχε την προστασία του θεϊκού πατρός του, Άμμονος Διός. Το στεφάνι με φύλλα βαλανιδιάς ήταν το βραβείο για τους γενναίους. Επίσης ήταν το βασιλικό διάδημα των Μακεδόνων βασιλέων. Οι ασπίδες των υπερθύρων στις θύρες συμβολίζουν ως ταφικά σύμβολα την προστασία που έχει ο νεκρός. Επίσης δείχνουν τη στρατιωτική δύναμη που αναμφισβήτητα διέθετε ο Αλέξανδρος. Από τα σπαράγματα των τοιχογραφιών που βρέθηκαν μέσα στο διάδρομο, ο λωτός λοιπόν με το μπλε χρώμα είναι ιδιαίτερα σημαντικό σύμβολο. Το μπλε χρώμα συμβολίζει τις ουράνιες δυνάμεις, είναι το άπειρο διάστημα που περιέχει τα πάντα. Ο λωτός είναι κοντά στο είδωρ και στο πύρ, στο σκοτεινό χάος και στο θείο φως. Καθώς αναδύεται από το νερό, συμβολίζει τον ήλιο που ανατέλει μετά το μακρύ του ταξίδι μέσα στη νύχτα. Συμβολίζει την ψυχή που γεννάται από τα ύδατα. Οι ρίζες του, βαθιά μέσα στα λασπωμένα νερά, δηλώνουν την αναζήτηση του μυστικού της ζωής. Οι ολόγλυφοι λέοντες που βρέθηκαν στο πρόπυλο και στην είσοδο του τάφου ως φρουροί έχουν το δικό του συμβολισμό, όπως και οι αποτροπαϊκές κεφαλές των λεόντων από την Σήμη. Ο λέον είναι ηλιακό ζώο και συνδέεται με το θεό ήλιο, το Ρα. Στην ελληνιστική περίοδο ο λέον έλαβε τα επίθετα Ρα, φως, φωτιά, φλόγα. Σαν ηλιακό ζώο, εκτός από το θάνατο και την καταστροφή τη νύχτα, συμβολίζει και την αναγέννηση το πρωί. Συμβολίζει την αξία και την δύναμη, αρετές τις οποίες είχε ο Αλέξανδρος και γι' αυτό οι άνθρωποι τον παρομοίαζαν με νεαρό λέοντα. Επίσης ο λέον είναι το σύμβολο των βασιλέων και ο Αλέξανδρος ήταν βασιλεύς. Λόγω του ότι η θέα του λεονταριού δημιουργεί πανικό και τρομερό φόβο, έχει αποτροπαϊκές ιδιότητες και γι' αυτό είναι ο φρουρός στους βασιλικούς τάφους και στις πύλες των ναών. Ο τάφος του Αλεξάνδρου στην Όαση βρήθη από λέοντες, με επικεφαλής τον λόγλυφο λέοντα της επίστεψης του μνημείου, απομακρύνοντας κάθε πιθανό εχθρό και τονίζοντας την σπουδαιότητα του χώρου, αφού στα βάθη του φυλάσσεται το σώμα του Αλεξάνδρου. Το τελεστήριο του τάφου, με όλα όσα αποκάλυψε ύστερα από το πλήρη καθαρισμό του, μας δείχνει ότι εκεί τελούνται μυστικές ιεροτελεστίες προς τιμή του θεού Αλεξάνδρου Διονύσου, διότι ο Αλέξανδρος ταυτίστηκε με τον Διόνυσο, οι οποίες ήταν απρόσιτες στους αμύητους. Ο εσωτερικός διάδρομος του τάφου είναι πλακοστρωμένος με πλάκες φαιού χρώματος. Είχε κάποτε θολωτή οροφή με βαθύ μπλε χρώμα που κατέρευσε. Στο διάδρομο υπάρχει χαμηλό στιθαίο που τον χωρίζει σε 3 ζώνες όπου έχουν τοποθετηθεί κατανεμημένα τα σύμβολα και η βωμή του τελεστηρίου. Η κεντρική ζώνη του διαδρόμου με πλάτος 2 μέτρα και 30 εκατοστά του μέτρου καταλήγει σε σχήμα τάφ στην είσοδο του τριθαλάμου και εκεί έχουμε τα σημαντικά σύμβολα των μυστηρίων, τον οφθαλμό και την πυρά. Ο οφθαλμός του ηλίου συμβολίζει την ενέργεια του ηλίου, του φέροντος το φως. Ταυτίζεται με το Δία. Στους ορφικούς ύμνους αναγράφεται «Ζεύς γάρ έδωκε, ζώατε γέννησε και ζήν αυτόν καλέουση και Δία, τίθ ότι δι δια τούτον άπαντα τέτικτε εξού και ο ήλιος».
Στην Αίγυπτο, στο βιβλίο των νεκρών αναγράφεται «Η δύναμή μου είναι η δύναμη του οφθαλμού του Ρα και η δύναμη του οφθαλμού του Ρα είναι η δύναμή μου». Ο χρυσός ως μέταλλο ταυτίζεται με το Ρα και είναι το ιερό μέταλλο των θεών και των βασιλέων. Ο Αλέξανδρος ως ιός του άμμονος Ρα είναι θαμμένος μέσα σε ένα χρυσορυχείο ως θεός και βασιλεύς της οικουμένης. Η πυρά είναι το πιο σημαντικό σύμβολο των μυστηρίων. Υπάρχουν πολλά κοινά σημεία στις τελετές των αρχαίων ελληνικών και αιγυπτιακών μυστηρίων. Ο θεός Διόνυσος ήταν ο δημιουργός της φωτιάς και σε πολλά μέρη ονομαζόταν ήλιος, ο πατέρας της γης και της θάλασσας. Ο θεός Διόνυσος ήταν πανάρχιος θεός που προσέφερε πολλά στους ανθρώπους, όπως τη φωτιά, την άμπελο κι άλλα. Η χρήση της φωτιάς έχει σχέση με τη γέννηση και ο συμβολισμός έγκυται στο να φανεί και να κατανοηθεί η αντίθεση του φωτός με το σκοτάδι. Κατά τη γέννηση η φωτιά έχει σχέση με τον νεογέννητο, διότι την 5η την 7η μέρα συνηθιζόταν να δίνεται το όνομα, καθώς το βαστούσαν και το περιέφεραν γύρω από την εστία για καθαρμό. Αυτή η γιορτή ονομαζόταν Αμφιδρόμια. Το ίδιο έθιμο υπάρχει στην Όαση. Μάλιστα προσφέρουν στη φωτιά μικρές προσφορές όπως ξηρούς καρπούς, χουρμάδες και άφθονο θυμίαμα. Αντικείμενα λατρείας στα μυστήρια, στα ορφικά, τα καβύρια, τα διονυσιακά, τα ελευσίνια, ήσαν η βωμή και πρωτόγονος σκεύος στις μυστικές λατρείες που ήταν γνωστό σαν ρόμβος. Το οκτάκτηνο άστρο που βρέθηκε στο προθάλαμο του τάφου και περιβάλλεται από το ρόμβο έχει το δικό του συμβολισμό. Ο ρόμβος σημαίνει την ψυχή που κινείται ελεύθερα έξω από το σώμα. Δηλαδή η ψυχή του Αλεξάνδρου κινείται ελεύθερα έξω από το σώμα του και βρίσκεται παντού. Το σύμβολο αυτό πέρασε ατόφιο στην παράδοση των Σιανών και το βλέπουμε και ντυμένο στο επίσημο ένδυμα των γυναικών και στα υφαντά τους. Η κλίμακα με τις 7 βαθμίδες όπως βρέθηκε στο δυτικό ιερό ναΐδριο του τελεστηρίου συμβολίζει την επικοινωνία του νεκρού με το θεό Διόνυσο Όσιρη. Ο Θεός περιμένει τον νεκρό στην τελευταία βαθμίδα για να ενωθεί μαζί του αποκτώντας την αθανασία. Η ψυχή ανεβαίνει τα σκαλοπάτια από το βασίλειο του κάτω κόσμου και περιμένει με ανυπομονησία να συντελεστεί η θεία αυτή ένωση. Η ψυχή του Αλεξάνδρου ενώθηκε με το Θεό και ο δωρικός κύων, πέριξ του οποίου περιστρέφεται η κλίμαξ, συμβολίζει τη δύναμη και τη σταθερότητα μεταξύ ουρανού και γης. Το σχήμα ταφ συμβολίζει το δέντρο της ζωής, τη θεία δύναμη, την εξουσία, την κρυμμένη σοφία, τη μέλουσα ζωή, το ηλιακό σύμβολο του Διός. Η κατακόρυφη γραμμή του δηλώνει την αρσενική δύναμη και η οριζόντια τη θηλυκή. Συμβολίζει τη διαδικότητα στη φύση. Είναι η κάθοδος του πνεύματος μέσα στην ύλη. Το σχήμα ταφ είναι το σχήμα του σταυρού, όπου η μυστική πανταχού παρούσα θεία δύναμη σταυρώνεται για να αναστηθεί και να σώσει τα ανθρώπινα όντα που υποφέρουν, δίνοντάς τους τη λύτρωση. Στο χώρο του τάφου δεν γνωρίζουμε το πότε λάμβαναν χώρα τα μυστήρια προς τιμή του Αλεξάνδρου. Μόνο υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε, καθώς δεν μπορούμε να βεβαιώσουμε αν γινόντουσαν όταν είχαμε τα μεγάλα μυστήρια
προς τιμή του Διονύσου, δηλαδή την εποχή της Άνοιξης στις αρχές της, οπότε ο Αλέξανδρος ως Διόνυσος είχε τα μυστήριά του την ίδια εποχή, ή αν γινόντουσαν τελετές μυστηριακές σε ανάμνηση του θανάτου του Αλεξάνδρου ή της ταφής του στο χώρο. Αγωνίζομαι και όσο ζω θα αγωνίζομαι για τον Αλέξανδρο, για τον έργο μας, για τον τάφο που βρίσκεται στην καρδιά της αφιλόξενης ερήμου, ένα καταπληκτικό μνημείο του 4ου π.Χ. αιώνα. Εμείς έχουμε την ψυχή και τη θέληση, έχουμε και το πνεύμα ελεύθερο και πιστεύουμε, αν όχι η ανθρώπινη δικαιοσύνη, η Θεία Δικαιοσύνη θα πράξει το έργο της.